Το μέχρι πότε ξεκίνησε, Ιούνιο? Δεν ξεκίνησε αυτό. Κατεβάζεις με 100 και τώρα κατεβάζεις με 200. Αφού και ο Ηλίας ρε που... Παιδιά τώρα, πλάκα σας κάνω. Εγώ κατεβάζω με 200. Τι λέει ο φίλος σου, δεν σταμάτησε. Μπορώ να μιλάει και κάνω και εγώ. Δεν σας κάνω πλάκα, εγώ κατεβάζω με 200. 207 για την αρχή, όσο είναι 2.000. Και πάμε καλά, θα πεθάνει. Πάπες. Και εσύ πάνε να κάνεις κάτι καλό λόγο, να έχεις δύναμη να κατεβάσεις. Δηλαδή σου θα φτάσεις πάνω από... Κώστα! Πάνω από 150. Κωστάκη! Δίνω! Δεν γίνεται μόνο σε μένα να κάνει μάτι. Δίνω! Γιατί παίζει το λάθος. Με λέει η σύνδεση είναι ίδια. Στο λάθος δεν σε λέει τι σύνδεση. Πούλη, τι σύνδεση σε λέει ότι έχεις? Α, δεν ξέρω, τώρα έχω σύρματο. Αλλά πριν βάλω το σύρματο 1. Με πόση ταχύτητα κατεβάζεις? Χαλάκι όμως.